Ιστορίες μυστηρίου. Σκοτάδι, μυστικά, αληθινές εξομολογήσεις, τρόμος. Καλώς ήρθατε στο Fearflix. Όταν ήμουν 19 ετών, δούλευα σε μια κοντινή πιτσαρία για να μπορώ να πληρώνω τα έξοδά μου. Η δουλειά ήταν αρκετά εύκολη, απλά έπαιρνα παραγγελίες και κάποιες φορές έκανα και delivery. Το είχα κάνει τόσες φορές στο παρελθόν και ποτέ δεν συνέβη τίποτα περίεργο. Τα φιλοδορήματα ήταν συνήθως γύρω στα 3 με 5 ευρώ, ανάλογα την απόσταση. Μερικές φορές όμως, οι πιο γενναιόδοροι άνθρωποι έδιναν 10 ή και περισσότερα. Θυμάμαι ότι αυτή η παραγγελία ήταν μόνο μια special pizza και μια κοκακόλα. Όπως πήγαινα στη διεύθυνση, συνειδητοποίησα ότι το σπίτι ήταν σε αδιέξοδο. Αυτό το τετράγωνο είχε μια πιο αγροτική αίσθηση από την υπόλοιπη γειτονιά. Ένα από τα σπίτια είχε ένα τροχόσπιτο παρατημένο στο γρασίδι, με ένα μικρό δασάκι γύρω του. Τα άλλα σπίτια έμοιαζαν με προσφυγικά. Υπήρχε πολύ περισσότερος χώρος στο συγκεκριμένο δρόμο. Και τότε έφτασα στη διεύθυνση. Ήταν αυτό το μικρό, παράξενο σπίτι σε ένα τεράστιο οικόπεδο, όμως ήταν δίπλα σε ένα σπίτι που φαινόταν να είναι εγκαταλελειμμένο, γεμάτο αγριόχορτα και θάμνους. Ήταν νομίζω γύρω στις 8 το απόγευμα και είχε αρχίσει να σκοτεινιάζει αρκετά, οπότε ήταν περίπου η ώρα που οι άνθρωποι θα άρχιζαν να ανάβουν τα φώτα μέσα στα σπίτια τους. Αλλά όλα τα φώτα στο σπίτι αυτό ήταν σβηστά και παρατήρησα ότι η μπροστινή πόρτα φαινόταν ραγισμένη. Καθώς πήγαινα προς την μπροστινή πόρτα, άκουσα ένα πιάνο να παίζει. Ακουγόταν σαν να βρισκόταν τουλάχιστον 2 δωμάτια μακριά, πίσω από κάποιους τοίχους ή μιας πόρτας ή κάτι τέτοιο. Χτύπησα την πόρτα και στη συνέχεια το κουδούνι. Μετά από λίγα λεπτά, το κουδούνι δεν λειτουργούσε. Το πιάνο όμως εξακολουθούσε να παίζει. Ένιωσα περίεργα και μόνο που μπήκα στην αυλή, περπάτησα γύρω από το σπίτι. Η πίσω αυλή ήταν ένα κυριολεκτικό χάος, πράγματα διάσπαρτα σε όλο το γρασίδι. Είδα ακόμη και μια σπασμένη, σκουριασμένη γκαραζόπορτα με αλυσίδα στη μέση της αυλής. Πήγα στην πίσω πόρτα και χτύπησα πολύ δυνατά. Κοίταξα μέσα από το τζάμι της πόρτας και δεν φαινόταν τίποτα, εκτός από έναν χώρο που έμοιαζε με μια πολύ ακατάστατη αποθήκη. Προφανώς αυτοί οι άνθρωποι δεν ήταν και τόσο φαν της καθαριότητας. Όταν κανείς δεν άνοιξε ούτε την πίσω πόρτα, γύρισα μπροστά και κάλεσα έναν από τους συναδέλφους στην πιτσαρία για να επιβεβαιώσω τη διεύθυνση της παραγγελίας. Και μου επιβεβαίωσε ότι βρισκόμουν στη σωστή διεύθυνση. Έτσι, πλησίασα στην μπροστινή πόρτα, την έσπρωξα και άκουσα την ανατριχιαστική μουσική του πιάνου να παίζει ακόμα. Φώναξα «Η πίτσα σας». Το πιάνο σταμάτησε, κάποιος φώναξε «Εδώ πέρα» και το πιάνο συνέχισε. Έπαιζε αυτό το απλό αλλά ανατριχιαστικό επαναλαμβανόμενο τραγούδι σαν σε βρόχο. Δεν υπήρχαν επίσης φώτα σε αυτό το σπίτι, οπότε ήταν σχεδόν απίθανο να δει κανείς μέσα. Περπάτησα ευθεία, πλησιάζοντας όλο και πιο κοντά στον ήχο της μουσικής. Το σπίτι μύριζε μούχλα και κλεισούρα. Περπάτησα 2 βήματα, ένιωσα πολύ άβολα. Δεν υπήρχε περίπτωση να μπω πιο μέσα. Ξαναφώναξα. Ήρθε η πίτσα. Το πιάνο σταμάτησε αυτή τη φορά για τα καλά, και τώρα επικρατούσε μόνο σιωπή. Έκανα πάλι πίσω προς την πόρτα, ώστε να είμαι πιο κοντά στον εξωτερικό χώρο. Περίμενα να ακούσω βήματα να έρχονται προς το μέρος μου, αλλά τίποτα. Επικρατούσε απόλυτη σιωπή. Είπα «Κύριε», και μια φωνή από ένα άλλο δωμάτιο είπε «Ναι, συγγνώμη, έχω πρόβλημα με το περπάτημα. Μπορείτε να το φέρετε εδώ μέσα παρακαλώ?» Ρώτησα «Σε ποιο δωμάτιο βρίσκεστε, κύριε?» Και χρειάστηκε 10 δευτερόλεπτα για να μου απαντήσει «Αν περάσετε από το σαλόνι, είμαι στην τραπεζαρία». Εν τω μεταξύ, δεν υπήρχαν οδηγίες στο τηλέφωνο για να γίνει κάτι τέτοιο, οπότε αυτό ήταν πολύ περίεργο. Σκέφτηκα για 1 δευτερόλεπτο την επόμενη μου κίνηση. Ένιωσα άσχημα όταν σκέφτηκα την περίπτωση που επρόκειτο για κάποιον ηλικιωμένο αδύναμο άνθρωπο που απλά ζούσε σε ένα ακατάστατο σπίτι. Άρχισα να περπατάω μέσα στο σαλόνι και υπήρχε ένα άνοιγμα που οδηγούσε σε αυτό που υπέθεσα, ότι ήταν η τραπεζαρία. Αντί όμως να περπατήσω κατευθείαν στην τραπεζαρία, κρυφοκοίταξα πίσω από τον τοίχο τόσο ώστε το ένα μάτι να βλέπει μέσα στο δωμάτιο. Είδα το πιάνο, αλλά δεν καθόταν κανείς σε αυτό. Επίσης, δεν φαινόταν να είναι κανείς μέσα σε αυτό το δωμάτιο. Με το που το είδα, πήγα αθόρυβα αλλά γρήγορα πίσω προς την μπροστινή πόρτα. Έκλεισα την πόρτα πίσω μου και επέστρεψα τρέχοντας στην πιτσαρία. Εξήγησα ότι είχα μια περίεργη αίσθηση μέσα στο σπίτι. Το αφεντικό μου έδειξε πλήρη κατανόηση, ειδικά όταν ο υποτιθέμενος πελάτης δεν ξαναπήρε τηλέφωνο ρωτώντας γιατί έφυγα. Αυτό είπε τα πάντα. Δεν καταλάβαινα πραγματικά τη λογική του να προσπαθείς να ληστέψεις κάποιον μέσα στο ίδιο σου το σπίτι.
και ούτε το αφεντικό μου ή οι συνάδελφοί μου. Έτσι, αργότερα εκείνο το βράδυ μετά τη δουλειά, έψαξα τη διεύθυνση και το σπίτι είχε κατασχεθεί πριν από μήνες και ήταν άδειο. Όταν το είπα αυτό, όλοι είχαν την ίδια αντίδραση που είχα κι εγώ. Ήμουν πραγματικά λίγα βήματα μακριά από το να με κλέψουν, σκοτώσουν ή να μου κάνουν ένα παρατραβηγμένο αστείο. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Εάν θέλετε να συνεχίσετε να ανακαλύπτετε τρομακτικές ιστορίες και να μην χάνετε κανένα από τα βίντεο μας, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να πατήσετε το καμπανάκι ειδοποιήσεων. Θα χαρούμε να σας έχουμε μαζί μας στις επόμενες τρομακτικές αναζητήσεις. Μέχρι τότε, μείνετε συντροφιά μας στον σκοτεινό κόσμο του μυστηρίου. Καληνύχτα και όνειρα γλυκά.